Εάν εγώ ράψω ένα κουστούμι, κύριε Κεφαλογιάννη, στα δικά μου μέτρα, δεν θα κάνει ούτε σε εσάς, ούτε στον κύριο Κοταρίδη, ούτε στον κύριο Ζαχαριάδη. Προφανώς. Έτσι. Αν λοιπόν η Ευρώπη έραψε το κουστούμι με βάση τις προδιαγραφές της Γερμανίας, της Γαλλίας ή άλλων κεντρικών δυνάμεων, πώς αυτό το κουστούμι θα κάνει σε εμάς που είμαστε μια μικρότερη οικονομία, που δεν έχουμε τις ίδιες δυνατότητες? Ή θα κολυμπάω, αν είμαι καλύτερη οικονομία, ή θα πνίγομαι όπως εγώ στην Ελλάδα. Αυτό είναι το ζητούμενο. Αυτή είναι η Ευρώπη που έχουμε και αυτή την Ευρώπη πρέπει να αλλάξουμε. Όχι γιατί δεν θέλουμε την Ευρώπη. Προφανώς και τη θέλουμε την Ευρώπη. Και προφανώς μέσα από την Ευρώπη μπορούμε να πετύχουμε πολλά. Αν όμως τρογόμαστε γιατί ποιος είναι καλύτερος πρωθυπουργός, ποιος δεν είναι, ποιος έβαλε, ποιος έβγαλε, τότε και τον στόχο της Ευρώπης χάνουμε, αλλά και την Ελλάδα μειώνουμε. Τι κάνουμε λοιπόν εδώ? Πάμε να δούμε τι γίνεται στην Ευρώπη? Να δούμε τι γίνεται στην Ευρώπη. Να κάτσουμε να δούμε όταν γίνεται η ψηφοφορία στην Ολομέλεια, που έχει μικρό ρόλο σε κάποιες αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Κοινοβούλιο, γιατί εκεί είναι το έλλειμμα της δημοκρατίας στην Ευρώπη. Εκλέγουμε το Κοινοβούλιο και η Επιτροπή είναι χωρίς να την εκλέγει κανένας. Διορίζεται. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Έχουμε λοιπόν ένα Κοινοβούλιο που θα είναι σε κάποιες ψηφοφορίες ο ρόλος του σημαντικός, όχι απαραίτητα δεσμευτικό σε όλα, και το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, αντί να προτάξει και το εθνικό συμφέρον της κάθε χώρας, κοιτάει ποιες είναι οι συμμαχίες στα μεγάλα ευρωπαϊκά κόμματα. Εκεί είναι το λάθος μας. Και εκεί πρέπει να εστιάσουμε.